Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Ναι, είναι γεγονός. Ο Παναγιώτης Γερανιωτάκης και η Έφη Αλεξάνδρου παντρεύτηκαν σήμερα στον Ιερό Ναό της Αγίας Τριάδος. Μάλιστα. Ο κάθε απλός πολίτης έγινε μάρτυρας αυτού του ιστορικού γεγονότος, ενώ οι δρόμοι της πόλης καλύφθηκαν από πλήθος κόσμου που περίμενε ώρες μέχρι να καταφέρει να δει το ευτυχές ζευγάρι. Η μαρτυρική μας Κύπρος σήμερα έχει γίνει σημείο αναφοράς ανά τον κόσμο. Όλα τα πρακτορεία ειδήσεων μεταδίδουν πυρετωδώς το μεγάλο γεγονός. جولتنا الإخبارية الجزيرة منتصف اليوم من قناة الجزيرة في قطر. أهلا بكم مشاهدينا الكرام وإليكم أبرز العناوين. Добрый вечер. В эфире «Воскресное время». Я Петр Толстой. Ближайший час о главных событиях минувшей недели. Birmingham à Liverpool, que va-t-il se passer dans ces villes-là cette nuit? C'est toute la question. Effectivement, pour le moment, le Premier ministre n'envisage pas. Ας παρακολουθήσουμε τώρα το χρονικό της σχέσης που έφερε σήμερα τη Λεμεσό στο επίκεντρο του διεθνούς τύπου. Το πρόγραμμα που ακολουθεί είναι κατάλληλο για γενική παρακολούθηση. Όλα ξεκίνησαν τόσο όμορφα και χαριτωμένα. Τι γλυκά μωρά! Whatever. Κανείς δεν μπορούσε τότε να φανταστεί την εξέλιξη αυτών των παιδιών και πως κάποτε οι δρόμοι αυτών των δύο θα αντάμωναν. Η Έφη. Αχ, η Έφη. Κάποτε ήταν σκληρή και γελούσε με τον πόνο του άλλου. Φυσικά, γι' αυτό φταίει το γεγονός ότι η μικρή δεν συναναστρεφόταν συχνά με άλλα παιδιά. Στο σχολείο ήταν μόνη της. Από τότε όμως, στην εποχή των λουλουδιών, άλλαξε και έγινε καλό παιδί. Αγωνιζόταν για την παγκόσμια ειρήνη. Ήταν το μεγάλο της όνειρο. Άσε δε που γύρισε τον κόσμο ως πρέσβυρα καλής θέλησης. Λέγεται πως η Αντζελίνα Τζολί έκανε τα πάντα τότε για να τη βγάλει από τη μέση. Υπάρχουν δε σοβαρές υποψίες ότι αυτή έστειλε τον Παναγιώτη στη ζωή της για να τον ερωτευτεί και να μείνει μαζί του στην Κύπρο. Υπάρχουν ντοκουμέντα που αποδεικνύουν την παρουσία του Παναγιώτη στους ίδιους χώρους που η Έφη παρήγαγε το φιλανθρωπικό της έργο. Τυχαίο? Αθλητικός τύπος η Έφη μας. Σφίχτης. Το τσιγάρο φυσικά το έκοψε από τον καιρό που ήταν μωρό. Υπήρξε κάποτε και Ολυμπιονίκης στο χούλα χουπ. Το άθλημα απεσύρθη από τους αγώνες λόγω του ρεκόρ της Έφης. Άπιαστο! Και η πρωτοκουμέρα της το ίδιο. Ίσως όχι και η πιο έξυπνη της φιλενάδα, αλλά καλό μπλάσμα. Η Εφ, δεινή κολυμβήτρια, πάντα μοιραζόταν τις γνώσεις της. Κορμάρα! Ο Παναγιώτης την ερωτεύτηκε αμέσως. Oh yeah! Στιγνός εκτελεστής φυσικά. Ήξερε να χρησιμοποιεί τα σπαθιά και τις πυρούνες από τον καιρό που ήταν σε απόσπαση σε εκείνη την ξεχασμένη φυλή των Ζουλού. Άφησε πίσω του την εποχή που συζούσε με τον κολλητό του και εκείνο το γλυκό σκυλάκι. Εκείνος έλεγε συχνά στον Παναγιώτη πως ήταν ερωτευμένος με την Έφη. Ο Παναγιώτης τον πρόδωσε. Οι φίλοι το διέλυσαν, έδωσαν το σκύλο και κάτι αδέσποτος που μάζευαν κατά καιρούς. Και ο Παναγιώτης πήρε μηχανή. Είχε άλλωστε αρχίσει να δέχεται κακές επιρροές από τα σκυλιά. Μπήκε στην παρέα των αγρίων για να την κερδίσει. Και από τότε αφέθηκε σε ένα ατέλειωτο σπορ.
Εκείνος δεν τον συγχώρεσε που του έκλεψε την Έφη και μίλησε με λόγια σκληρά για τον Παναγιώτη. Η Έφη φυσικά ήξερε την αλήθεια και του τα είπε ένα χεράκι. Καθάρισε και εξαφανίστηκε από τη σκηνή. Είχε τον τρόπο της να καθαρίζει. Άλλωστε, όταν έμπαινε στο σπίτι δεν σήκωνε πολλά. Μα ήταν τόσο απλή. Απολάμβανε τις μικρές χαρές της ζωής. Χόρευε συχνά από τη χαρά της και από καλή οικογένεια, με τα πιάνα της, τα μπαλέτα της. Ο δε Παναγιώτης. Τις φίλες της τις πρόσεχε σαν τα μάτια της. Τα παιδιά την είχαν πρότυπο. Είχε άλλωστε πάντα τη σοβαρότητα που αρμόζει στο μεγάλωμα ενός παιδιού. Σοβαρή κοπέλα. Με ήθος. Ο Παναγιώτης, κριτικός ως το κόκαλο, τα είδε όλα αυτά και της είπε «Θα μείνεις σπίτι να καθαρίζεις και να προσέχεις το παιδί». Εκείνη δέχτηκε. Ο Παναγιώτης κάποια στιγμή η Έφη βαρέθηκε το καθάρισμα και το μαγείρεμα και έκατσε με την κουμπάρα της να καταστρώσει το σχέδιό της. Έπρεπε πάση θυσία να απομακρύνει τον Παναγιώτη από τη Χάρλεϊ, διότι είπαμε, ο Παναγιώτης τον πήρε Σάμερσέικ. Προσπάθησε με το καλό. Με το άγριο. Του πέρασε υποσυνείδητα μηνύματα. Του δοκίμασε ασκήσεις γιόγκα. Ο Παναγιώτης όμως τον πήρε Λονδίνο. Ο Παναγιώτης και πάλι το κορίτσι, αφού είδε και από είδε, σκέφτηκε. If you can beat them, join them. Ο Παναγιώτης, αφού πρώτα την πήρε και έφυγαν. Αλλά δεν σταματούσε με τίποτα. Η Έφη του είπε ότι θα πάρει το άλογο και θα φύγει. Όπως τέλος πάντων. Απλά να φύγει. Δεν πάει άλλο, του είπε. Εκείνος έτρεξε πίσω της. Θα μονάσω, του είπε. Έφη, όχι. Μαύρισε η ψυχή της. Έφη, θα πέσω να πνιγώ, της είπε. Κάνε ό,τι θες. Και αυτός έπεσε. Η Έφη πήγε να τον σώσει ως επαγγελματίας. Του έδωσε το φιλί της ζωής. Παναγιώτη, σ' αγαπώ. Ο Παναγιώτης πέταξε από τη χαρά του. Όλοι πετούσαν και χόρευαν από τη χαρά τους. Η Έφη κατάφερε να ξεπεράσει το μεγάλο της έρωτα και του δόθηκε ολοκληρωτικά. Όσο για την πρώην γυναίκα του Παναγιώτη, ήταν πλέον παρελθόν. Αχ, αυτοί οι δύο πέρασαν από βουνά, θάλασσες, έζησαν στα δάση και στο κρύο, ανέβηκαν στις ψηλότερες κορφές του κόσμου, πέρασαν ερήμους, ώσπου μια μέρα μας έστειλαν μια πρόσκληση. Game over, έγραφε. Game over. Λάθος σας τα είπαν. Μόλις ξεκινήσατε. Ξεκινήσατε σήμερα, 3 Σεπτεμβρίου 2011. Game just begun. Καλή αρχή, φιλαράκια.